Γιώργο. Είδαμε τι πρέπει να γνωρίζει ο ψεκαστής προκειμένου να προστατευτεί από τα φυτοφάρμακα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι οι καλλιέργειες που ψεκάζονται μας δίνουν τους καρπούς τους που τρώμε όλοι μας, κυρίως βέβαια ξεκινάμε και από την οικογένειά μας που είναι το βασικότερο. Τι πρέπει να κάνει ο παραγωγός για να προστατέψει την υγεία του καταναλωτή? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει υπόψη του είναι ότι πρέπει να χρησιμοποιήσει σωστά το φυτοφάρμακο. Ναι, τα φυτοφάρμακα είναι χημικές ενώσεις, περικλείουν κινδύνους, η χρήση τους αφήνει υπολείμματα, οπότε είναι καλό να έχουμε την λιγότερη δυνατή επιβάρυνση από αυτά. Ναι. Έτσι λοιπόν για το κάθε φυτοφάρμακο, προκειμένου να πάρει την έγκρισή του και να μπορεί να κυκλοφορήσει νόμιμα, να γίνει χρήση του από τους παραγωγούς της καλλιέργειας, έχει μελετηθεί ως προς κάποια χαρακτηριστικά του και αυτά, ο τρόπος που έχουν δείξει μελέτες ότι πρέπει να χρησιμοποιείται, θα πρέπει να ακολουθείται ως Ευαγγέλιο. Ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά? Πρώτα απ' όλα η δοσολογία. Yeah. Έχει μελετηθεί η αποτελεσματικότητά του σε σχέση με μια συγκεκριμένη δοσολογία, αλλά επίσης έχουν μελετηθεί τα υπολείμματα που αφήνει στα τρόφιμα και μετά από συγκεκριμένες μέρες που επιτρέπεται η κατανάλωση του τροφίμου που έχει ψεκαστεί. Κατά συνέπεια, αν αλλάξουμε τη δοσολογία του φυτοφαρμάκου, τότε αυτό είναι εγκληματικό, διότι και την αλλάξουμε προς τα πάνω προφανώς, έτσι. Είναι εγκληματικό γιατί τα υπολείμματα που θα αφήσει το φυτοφάρμακο στο χρόνο στον οποίο προβλέπονται για αυτό το φάρμακο πάνω στον καρπό για να καταναλωθεί, δεν θα είναι αρκετός ο χρόνος, θα μείνουν και θα δώσουν μια επιβάρηση στους ανθρώπους που θα καταναλώσουν αυτό το προϊόν που έχει ψεκαστεί. Από την άλλη μεριά, το άλλο κομβικό σημείο που συνδέεται με την δοσολογία έχει να κάνει με το χρόνο που πρέπει να περάσει από τη στιγμή που ψεκάζεται ένα προϊόν μέχρι να συγκομιστεί, άρα μέχρι να καταναλωθεί. Γιατί όπως νομίζω το αναφέραμε και σε προηγούμενες εκπομπές, από τη στιγμή που ψεκάζεται ένα προϊόν με την έκθεσή του στον ήλιο καταρχάς, στην ηλιακή ακτινοβολία, με την έκθεσή του στις αυξημένες θερμοκρασίες που υπάρχουν τώρα ή τις χαμηλότερες που υπάρχουν το χειμώνα, υπάρχει μια αποδόμηση. Κατά κάποιον τρόπο δηλαδή μια μετάβαση του φυτοφαρμάκου από μια ουσία που έχει μια σημαντική, είναι βλαβερή σε κάποιο επίπεδο, σε κάποια χαμηλότερης βλαπτικότητας, μέχρι και εντελώς να αποδομηθεί και να μην δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στους οργανισμούς που θα καταναλώσουν τα ψεκασμένα προϊόντα. Άρα το πόσος χρόνος θα περάσει από την ημέρα του ψεκασμού μέχρι να δώσουμε αυτό το προϊόν στην κατανάλωση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που έχει να κάνει με την υγεία του καταναλωτή. Και ξέρετε, για μερικές καλλιέργειες αυτό μπορεί να είναι εύκολο να ακολουθηθεί, όμως για τα κυπευτικά, παραδείγματος χάρη, αν σκεφτούμε αγκούρια, αν σκεφτούμε κολοκύθια, τα οποία πρέπει να τα κόψουμε σε 2 μέρες, σε 3 μέρες. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες. Εκεί, αν υποχρεωθούμε να ψεκάσουμε ως παραγωγή με ένα συγκεκριμένο φάρμακο που θέλει περισσότερες μέρες από αυτές που ο καρπός μας οδηγεί για να κόψουμε, θα πρέπει να κόψουμε και να πετάξουμε το προϊόν και όχι να το δώσουμε στον καταναλωτή. Στην ουσία λοιπόν πρέπει ο κάθε ένας παραγωγός να ακολουθήσει πολύ πιστά την έγκριση του φυτοφαρμάκου και βεβαίως να χρησιμοποιήσει το φυτοφάρμακο στις καλλιέργειες τις οποίες είναι εγκεκριμένο. Δηλαδή το γεγονός, όπως έχουμε ξαναπεί, ότι ένα εντομοκτόνο μπορεί να σκοτώνει μια κάμπια, δεν σημαίνει ότι όπου έχουμε κάμπιες βάζουμε αυτό το εντομοκτόνο, γιατί αν δεν έχει πάρει έγκριση σε μια καλλιέργεια, τότε δεν έχουν μελετηθεί. Το υπογραμμίσαμε αυτό. Αυτά που θα αφήσει ως υπολείμματα και κατά συνέπεια απαγορεύεται. Και ένα πολύ σημαντικό παράδειγμα είναι επίσης τα μπελόφυλλα. Έτσι. Ναι, μπορεί κάποιος να σκεφτεί, να πει ότι ξέρετε κάτι, θα ψεκάσω με ένα χαλκό, με ένα ελαφρύ κατά κάποιο τρόπο φυτοφάρμακο, τα μπελόφυλλα, και όπως ψεκάζω σε άλλες περιπτώσεις, σε άλλες καλλιέργειες και έχω 0 χρόνο αναμονή, σε 1-2 μέρες, εγώ θα τα αφήσω και 4 και 5. Δεν έχει μελετηθεί ο χαλκός, και αν δεν έχει μελετηθεί οποιοδήποτε σκεύασμα από αυτό που χρησιμοποιούμε
όταν θα το χρησιμοποιήσουμε σε μια καλλιέργεια, είναι ενδεχόμενο να έχει για τον καταναλωτή κινδύνους. Είναι Επίσης, σοβαρό θέμα αυτό και θέλει ιδιαίτερη προσοχή, ειδικά οι άνθρωποι αυτοί που ασχολούνται με την παραγωγή αυτών των ειδών, πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί και πρέπει να τηρούν κατά γράμμα. Δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ, οφείλουν. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που ασχολείται με αυτό το πράγμα εδώ, με την παραγωγή των κυπευτικών ή όλων αυτών και δεν τα γνωρίζει όλα αυτά και δεν τα τηρεί κιόλας. Γιατί δεν θέλω να πάει το μυαλό μου στο τι συμβαίνει έτσι και το τι καταναλώνουμε. Αν μπούμε από την πλευρά του παραγωγού, ξέρετε, κάποια φορά υπάρχουν ισχυρά διλήμματα. Ναι. Δηλαδή κάποιος μπορεί να χάνει την παραγωγή του. Συμφωνώ. Και όταν λέει ότι κάποιος χάνει την παραγωγή του, σημαίνει ότι χάνει το εισόδημά του. Έτσι. Ναι, συμφωνώ. Βιοπορίζεται από αυτό. Σε κάθε περίπτωση όμως εδώ συζητάμε για θέματα υγείας και συμφωνώ απολύτως μαζί σου ότι στα ζητήματα αυτά υγείας είναι προτεραιότητα και νομίζω ότι οι περισσότεροι στη συντριπτική τους πλειοψηφία, η παραγωγή μας συμμορφώνονται. Μακάρι, το εύχομαι. Πόσο εξαρτημένη είναι η παραγωγή μας από τα φυτοφάρμακα? Με άλλα λόγια, είναι δυνατόν να ακολουθηθεί ένας τρόπος παραγωγής χωρίς υπολείμματα χημικών στα τρόφιμα ή τουλάχιστον όσο γίνεται λιγότερα υπολείμματα? Αυτός είναι ο στόχος. Υπάρχουν τρεις τρόποι παραγωγής. Ο ένας είναι ο βιολογικός τρόπος παραγωγής, ο οποίος θέλει περισσότερη απασχόληση, θέλει περισσότερη γνώση, έχει μεγαλύτερο κόστος και συνήθως έχει μικρότερη παραγωγή, διότι υπάρχουν οι ζημιές. Έτσι. Όσο λιγότερα εργαλεία μέσα έχουμε να χρησιμοποιήσουμε, τόσο οδηγούμαστε σε ένα μεγαλύτερο κόστος παραγωγής ανά κιλό παραγόμενου προϊόντος. Υπάρχει η συμβατική γεωργία από την άλλη πλευρά, η οποία χρησιμοποιεί όλα τα εγκεκριμένα μέσα. Συμβατική γεωργία δεν σημαίνει ότι χρησιμοποιώ ό,τι βρω. Ναι. Χρησιμοποιώ ότι είναι εγκεκριμένο, αλλά δεν υπάρχουν περιορισμοί στο να χρησιμοποιήσω κάτι που έχει εγκριθεί, εφόσον το χρησιμοποιήσω σωστά, στη σωστή δόση, σωστές μέρες πριν τη συγκομιδή. Και υπάρχει και ολοκληρωμένη διαχείριση, που είναι μια φιλοσοφία η οποία είναι ανάμεσα σε αυτές τις δύο κατηγορίες και που τι κάνει, εξετάζει όλους τους άλλους τρόπους παραγωγής που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο παραγωγός και χρησιμοποιεί το φυτοφάρμακο μόνο εάν είναι απαραίτητο. Και ποιο φυτοφάρμακο? Το λιγότερο επιβαρυντικό, το πιο ελαφρύ. Αυτό δηλαδή που θα μας κάνει τη δουλειά μας, αλλά από την άλλη μεριά δεν θα μου δώσει τη μέγιστη επιβάρυνση. Αν έχω επιλογές ανάμεσα σε δύο φυτοφάρμακα, θα ελέγξω το πιο ελαφρύ. Ένα θέμα λοιπόν είναι ότι στη γεωργία μερικές φορές, ανάλογα το μοντέλο που ακολουθώ, χρησιμοποιώ ή δεν χρησιμοποιώ, είναι περισσότερο επιβαρημένο ή λιγότερο επιβαρημένο το προϊόν. Όμως, αν μπει το εύλογο ερώτημα και για ποιο λόγο, αφού κουβεντιάζουμε για τρόφιμα, να ψεκάζουμε, να υπάρχουν φυτοφάρμακα. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν καθόλου φυτοφάρμακα. Δεν είμαστε σε θέση να παράξουμε τρόφιμα σύμφωνα με τις ανάγκες που έχει να τραφεί ο πληθυσμός χωρίς να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία. Μάλιστα, εξαιτίας του γεγονότος ότι υπάρχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία ως προς τα υπολείμματα και ως προς το περιβάλλον και ως προς τον καταναλωτή που αφήνουν τα φυτοφάρμακα, μειώνονται διαρκώς τα εγκεκριμένα φάρμακα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και αυτό δημιουργεί προβλήματα στην παραγωγή. Δηλαδή, άμα δεν έχεις το μέσο να αντιμετωπίσεις έναν ανταγωνιστή της καλλιέργειας, είναι πρόβλημα. Και υπάρχουν ανταγωνιστές της καλλιέργειας, οι οποίες μπορεί να σου καταστρέψουν την καλλιέργεια μέσα σε μερικές μέρες. Βέβαια, το έχουμε δει αυτό και βλέπουμε πάρα πολλές φορές και τους αγρότες, τους γεωργούς και διαμαρτύρονται γιατί πραγματικά χάνουν τη σοδιά τους. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν, σίγουρα θα υπάρχει και η συμβατική γεωργία, η οποία πρέπει αυτό που λες τώρα ταυτίζεται και με την βιολογική γεωργία, με τη βιολογική καλλιέργεια που το έχουμε δει τώρα τελευταία και λέμε θα πάρω αυτό επειδή είναι βιολογικό. Εκεί τώρα τι παίζει με τα φυτοφάρμακα? Στη βιολογική καλλιέργεια απαγορεύεται να χρησιμοποιήσεις οτιδήποτε δεν είναι στον κατάλογο των επιτρεπόμενων προϊόντων. Όχι μόνο στα φυτοφάρμακα. Όχι, δεν παίρνει φυτοφάρμακα. Δεν παίρνει. Όχι μόνο στο κομμάτι των φυτοφαρμάκων, αλλά ακόμα και στο κομμάτι της θρέψης. Και λιπάσματα δεν έχουν έγκριση στα συμβατικά λιπάσματα στην βιολογική παραγωγή. Υπάρχουν οργανικά. Αυτό λοιπόν, ναι, αν υποχρεωθείς κάποια στιγμή να χρησιμοποιήσεις, τότε επικοινωνείς με τον πιστοποιητικό οργανισμό, δεν έχεις πιστοποίηση για το προϊόν αυτό, δεν θα το πουλήσεις ως βιολογικό,
υπάρχουν συγκεκριμένες νομοθεσίες που ορίζουν τη συνέχεια. Δηλαδή, εάν κάποιος είναι να βγάλει βιολογικό λάδι, για παράδειγμα, έχουν βεντέμα οι ελιές του και ξαφνικά βλέπει ότι έχει υπάρξει προσβολή από δάκο και δεν μπορεί να τη σταματήσει, γιατί στην βιολογική τα μέσα που χρησιμοποιούμε είναι προληπτικά, δεν είναι θεραπευτικά, τότε έχει δύο επιλογές. Η μία είναι να μην μαζέψει καθόλου λάδι και η άλλη είναι, σε συνεργασία με τον πιστοποιητικό του φορέα, να μην πουλήσει το λάδι σαν βιολογικό, να του δώσει ο πιστοποιητικός φορέας με βάση αυτά που λέει ο νόμος όσο καιρό αναμονής θα χρειαστεί για να ξαναπάει σε βιολογική παραγωγή, έτσι ώστε ο καταναλωτής να είναι εξασφαλισμένος ότι αυτό που θα αγοράσει θα είναι βιολογικό. Είναι διαφορετικό λοιπόν. Στη συμβατική γεωργία, εκεί πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και έχουμε το δικαίωμα να χρησιμοποιήσουμε τα εγκεκριμένα φάρμακα, πάλι τα εγκεκριμένα φάρμακα. Εδώ όμως δεν υπάρχει περιορισμός στο να βάλω λίπασμα ή να βάλω φάρμακο και οι περιορισμοί είναι στο να το χρησιμοποιήσω σωστά. Και αυτό είναι αρκετό. Η ολοκληρωμένη διαχείριση είναι κάτι ακόμα καλύτερο. Ξέρετε, το σημαντικό είναι το να προχωρήσουμε για να μην επιβαρύνουμε τα προϊόντα, είναι να προλάβουμε το πρόβλημα σε όλες τις μορφές παραγωγής. Εάν προλάβω στην αρχή, ακόμα και στη συμβατική γεωργία, ένα πρόβλημα, τότε θα χρησιμοποιήσω και πιο ήπια φυτοπροστατευτικά και μικρότερες ποσότητες και λιγότερες εφαρμογές. Οπότε αν πρέπει να είσαι σε εγρήγορση πάντα από πάνω. Ακόμα και ο τρόπος που χρησιμοποιώ τα διάφορα μέσα, το πότισμα, το κλάδεμα που κάνω, οι λεγόμενες δηλαδή καλλιεργητικές συνθήκες, εάν τις κάνω σωστά, μπορεί να οδηγήσω την καλλιέργεια μου από ένα καλύτερο επίπεδο με χαμηλότερη ανάγκη να χρησιμοποιήσω φυτοφάρμακα. Κανένας παραγωγός δεν θέλει να χρησιμοποιήσει φυτοφάρμακα. Εντάξει, το πιστεύω. Γιατί να το κάνει? Δεν θα το κάνει και από άποψη κόστους, δεν θα θέλει να το κάνει, και από άποψη επιβάρυνσης του ίδιου, της οικογένειάς του, των καταναλωτών. Θα το κάνει επειδή υπάρχει ανάγκη. Τότε λοιπόν είναι καλό να υπάρχει ένα σχέδιο, να υπάρχει ένα πλάνο που θα περιορίσει με καλλιεργητικές μεθόδους όσο το δυνατόν περισσότερο, θα περιορίσει την δυνατότητα των ανταγωνιστών να ζητήσουν πιο ισχυρά δηλητήρια, μεγαλύτερης τοξικότητας, περισσότερων επαναλήψεων, άρα περισσότερα υπολείμματα. Να πάμε γρήγορα να δούμε και το θέμα με το περιβάλλον. Πόσο σημαντική είναι η επιβάρυνση του περιβάλλοντος από τη χρήση των φυτοφαρμάκων? Υπάρχει απάντηση στην προστασία του περιβάλλοντος με τον τρόπο που ασκείται η γεωργία σήμερα? Πρώτα απ' όλα πρέπει να πούμε ότι το περιβάλλον, έχοντας εκατομμύρια χρόνια ζωής, έχει καταφέρει να μας φέρει μέχρι τις μέρες μας τις καλλιέργειες και τις δυνατότητες να καλλιεργήσουμε, δημιουργώντας μια ισορροπία. Έτσι. Δεν μπορούμε όμως να αφήσουμε το περιβάλλον μόνο του, γιατί δεν είναι η γεωργία όπως ήταν στο παρελθόν. Η γεωργία είναι εντατική πια, υπάρχει μονοκαλλιέργεια. Όταν δηλαδή κάποτε καλλιεργόταν σε μια περιοχή μόνο τα ενδυμικά είδη, αυτά που καλλιεργούσαν σε εκείνη την περιοχή, αλλά τώρα καλλιεργούνται τα πάντα, έρχονται από παντού, μεταφέροντας τις ασθενειές τους, μεταφέροντας ό,τι προβλήματα έχουν. Ταυτόχρονα κάνουμε μεγάλες εκτάσεις με την ίδια καλλιέργεια, που σημαίνει ότι ένας εχθρός, μια ασθένεια, έχει υπόβαθρο να αυξηθεί, να μεγαλώσει, να γίνει πάρα πολύ. Είναι διαφορετικό να υπάρχουν μόνο 100 ρίζες ελιές σε μια ολόκληρη περιφέρεια και διαφορετικό να είναι μια ολόκληρη περιφέρεια ένας ελαιώνας, γιατί σε μια χρονιά μέσα οι πληθυσμοί του δάκου μπορεί να ανέβουν πάρα πολύ και η επόμενη χρονιά να ξεκινήσει από υψηλούς πληθυσμούς και ούτω καθεξής. Είναι δηλαδή ο τρόπος που ασκείται η γεωργία σήμερα που δημιουργεί ανάγκες φυτοπροστασίας. Αυτές οι ανάγκες φυτοπροστασίας θα πρέπει να είναι όσο γίνεται πιο ήπιες, γιατί ξέρετε, υπάρχουν και όχι μόνο από τα φυτοπροστατευτικά προϊόντα, αλλά ακόμα και από τα λιπάσματα μπορεί να υπάρξουν επιβαρύνσεις στο περιβάλλον. Ένα παράδειγμα, υπάρχει μόλυνση των υπόγειων υδάτων με νητρικά, ιδιαίτερα στις περιοχές όπου έχουμε υψηλό εδαφικό ορίζοντα ή όπου γίνεται πολύ μεγάλη χρήση νητρικών λιπασμάτων, παραδείγματος χάρη στον κάμπο, πάνω στη Λάρισα. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί το νητρικό είναι ένα στοιχείο που είναι πάρα πολύ ευκίνητο και μπορεί σε αυτή την μορφή να μπει και σε μια μεγάλη ποσότητα όταν μολύνει το νερό, το οποίο θα βγει σε μια πηγή να το πιούμε ή θα ταΐσει, θα πάει ακόμα και στη θάλασσα και θα περάσει στα ψάρια. Με κάποιον τρόπο έρχεται μέσα στην τροφική αλυσίδα. Τα νητρικά είναι
παράγοντες καρκινογένεσης. Έτσι. Είναι λοιπόν ακόμα και με το λίπασμα κάτι το οποίο πρέπει να προσέχουμε. Ασφαλώς το να χρησιμοποιούμε ζυζανιοκτώνα, να χρησιμοποιούμε φυτοφάρμακα τα οποία σκοτώνουν ανταγωνιστές των ίδιων των βλαβερών εντόμων που έχουμε, δημιουργούμε μια αέναη ανάγκη να χρησιμοποιούμε περισσότερα φάρμακα, γιατί χαλάμε την ισορροπία που υπάρχει στο περιβάλλον, ανταγωνιστές, και αυτό πρέπει να το έχουν υπόψη τους και όλα αυτά. Όμως δεν έχουμε την δυνατότητα, και πρέπει να είναι ξεκάθαρο, να πούμε ότι θα βάλουμε ένα stop γιατί αυτό θέλουμε, αυτό επιλέγουμε. Θα πρέπει να το κάνουμε απλά με λογική και με την υπηρεσία της επιστήμης. Μάλιστα. Ο Γιώργος Γεωργουλάκης, φίλες και φίλοι, και σήμερα τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κατατοπιστικότατος από την εταιρεία ΣΥΠΑ Όμικρον Ε, είναι και πιστοποιημένος φορέας γεωργικών συμβούλων η εταιρεία ΣΥΠΑ. Μεταξύ άλλων, στον Ατσιπόπουλο θα τους βρείτε, να επικοινωνήσετε μαζί τους για να σας καθοδηγήσουν σε οτιδήποτε χρειάζεστε. Ευχαριστούμε, Γιώργο μου, θα τα πούμε και πάλι την επόμενη εβδομάδα.